αντίπαλος του παγκοσμίου φήμης ερευνητή Μέισον Τζέιμς απολαμβάνει μια βόλτα με το Land Rover της στη χρυσή ακτή της Αυστραλίας. Γιατί δεν βρίσκω χρυσάφι? Βρε. Για δες, ο παλιός μου αντίπαλος, ο Μέισον Τζέιμς. Ο Μέισον Τζέιμς οδηγεί στον αυτοκινητόδρομο της Γαλλίας. Όσε την κουβεντούλα, Έμερσον. Ξέρω ότι είσαι στην Αυστραλία και χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Συγγνώμη, Μέισον Τζέιμς, έχω πολλή δουλειά. Που λες, μήπως ξέρεις που είναι ο χρυσός στη χρυσή ακτή? Έμερσον, το χρυσή ακτή αναφέρεται στις όμορφες χρυσές αμμουδιές. Άκου, υπάρχει ένα μυστικό μεταγιόν με καγκουρό πάνω του, κρυμμένο στην Αυστραλία. Αν δεν με βοηθήσεις να το βρω, ένα μεγάλο ηφαίστειο θα εκραγεί και θα σκορπίσει στάχτη και λάβα σε όλη τη γη. Μου αρέσουν τα μεταγιόν. Και η σωτηρία του κόσμου ακούγεται αρκετά σημαντική επίσης, υποθέτω. Θα βοηθήσω. Στείλε μου τις συντεταγμένες για το μεταγιόν. Αυτό ίσως να πιάσει. Καλύτερα να το ελέγξω με την Κέιλα. Κέιλα, πώς θα πάει το μέγα ηφαίστειο? Πήραμε όλους τους ανθρώπους εκτός νησιού. Με αυτό το πράγμα μπορεί να εκραγεί ανά πάσα στιγμή. Δεν νομίζω να έχεις χρόνο για να πάρεις το τρίτο μεταγιόν. Μην ανησυχείς. Η Έμερσον Φέλιξ είναι στην Αυστραλία τώρα και το ψάχνει. Η Έμερσον Φέλιξ δεν είναι έπιστη. Μπορεί να κάνει κάποια από τα κόλπα της. Αυτή η αποστολή είναι πολύ σημαντική. Θα τα καταφέρει. Πρέπει να την εμπιστευτούμε. Μέισον Τζέιμς, δεν υπάρχει τίποτα εδώ. Η Έμερσον Φέλιξ διασχίζει την Αυστραλιανή ενδοχώρα ψάχνοντας για το μεταγιόν καγκουρό. Είναι άδικος κόμπος. Βλέπω κάτι εκεί. Μπα, αυτό είναι ένα ημού. Γιάξ! Αυτό καλύτερα να είναι ένα ιδιαίτερο μεταγιόν. Ο Μέισον Τζέιμς τρέχει προς το ferry boat. Έμερσον, βρήκες το μεταγιόν. Είμαι στις συντεταγμένες, Μέισον Τζέιμς. Μα δεν υπάρχουν καγκουρό ή μεταγιόν εδώ. Μόνο βράχια και άλλα βράχια. Πίστεψέ με, εκεί είναι. Θα πρέπει να υπάρχει κάποιο είδους γρίφος για να το βρεις. Δοκίμασε μια νέα οπτική. Δες τα πράγματα διαφορετικά. Αχα. Αυτό είναι τρελό, Μέισον Τζέιμς. Πώς θα με βοηθήσει να το βρω αν πηγαίνω με το Land Rover τριγύρω στην κορυφογραμμή? Ένα καγκουρό. Βρήκα ένα καγκουρό. Τα κατάφερα. Είμαι η καλύτερη κυνηγός θησαυρών του κόσμου. Έμερσον. Έμερσον, είδες το μεταγιόν? Αου! Κάτι φωτίζει μέσα στα μάτια μου. Ναι, υπάρχει ένα λαμπερό χρυσό μεταγιόν μέσα στο μάτι του καγκουρό. Τέλεια! Τώρα, πάρε το μεταγιόν στο μέγα ηφαίστειο όσο πιο γρήγορα γίνεται. Έγινε. Γρήγορα, Μέισον Τζέιμς, ο χρόνος σχεδόν τελειώνει. Σάνι, δώσέ το. Wow. Έφτασα, Κέιλα. Γιατί έκανες τόση ώρα, Μέισον Τζέιμς? Έμερσον, τα κατάφερες. Πάμε. Ελάτε, δεν υπάρχει χρόνος για χάσιμο. Πρέπει να βάλουμε το μεταγιόν φίδι, το μεταγιόν διαμάντι και το μεταγιόν καγκουρό στην πέτρινη πλάκα τώρα. Λειτουργεί! Γρήγορα, Έμερσον Φέλιξ! Βάλε το τελευταίο μεταγιόν στη θέση του. Ίσως να μην χρειάζονται και τα 3 μεταγιόν. Ίσως να μπορώ να το κρατήσω αυτό. Όλα καλά, Κέιλα. Δηλαδή, Έμερσον Φέλιξ. Δύσκολα αποχαιρετάς τους θησαυρούς σου. Μα αν είναι για να βοηθήσεις τον κόσμο. Μπορείς να το κάνεις. Τα καταφέραμε! Μέισον Τζέιμς, γιατί το έδαφος γίνεται πιο θερμό? Μπορεί να σώσαμε τον κόσμο, μα οι σπηλιές κάτω από το μέγα ηφαίστειο γεμίζουν με λάβα. Πρέπει να φύγουμε από το νησί. Τέρμα τα γκάζια! Καθώς τρέχει για να διαφύγει από το νησί, ο Μέισον Τζέιμς λαμβάνει ένα επίγον μήνυμα από τη FedEx. Η αποστολή δεν τελείωσε ακόμα. Το όχημα έχει ένα πακέτο που πρέπει να παραδοθεί στο πλυντήριο αυτοκινήτων. Μετά τη διάσωση του κόσμου, νομίζω μας αξίζει ένα καλό πλύσιμο αυτοκινήτου. Πάμε! Μέισον, Κέιλα, ελάτε παιδιά, το φορτηγό ήρθε.